Ήρεμα, ήρεμα τώρα. Πέτρο την ευθεία. Πέτρο την ευθεία. Πέρα Σαρή, πέρα Σαρή. Από πίσω. Ανέβαρε Νίνο! Μπράβο ρε Γιαννάρα! Λάισμαν μην πιάζουν! Νίνο! Νίνο, οι αποστάσεις είναι μεγάλες με το Βέλιο! Ζουμπο! Γουνιάς! Πήγαινε μέσα ρε! Νίνο! Έτσι μπράβο, εκεί! Τουμπλάρες εκεί πίσω. Ήρεμα. Μπράβο Άγγελε. Είσαι. Φύγε Άκη, φύγε. Σεντερφόρ. Αριστερό. Ήρεμα τώρα. Έξω. Γίνα ψηλές. Γιώργο. Μπράβο ρε Μιτσό. Κάτσε και παίρνα. Μπράβο! Εκεί όπως είμαστε! Πάμε! Πήγαινε! Όλα! Να γυρίσει μπάλα, έρχεται! Ζήτα! Πάνω! Έλα! Γεια σου ένας! Καλό Γιαννάκη, καλό! Βέλιο! Θα γυρίσει Γιάννη, άκρα! Μπέλιο! Ένας βοηθάει, ένας! Πάει με το σκύφος! Τι, μην ανεβαίνετε άλλο, μην ανεβαίνετε! Πίεση, έγινε! Ήρεμα Κώστα, ήρεμα! Έλα Παπάς! Έχτες! Μπράβο ρε Γιώργο, μπράβο! Σταθεί, πίσω από τον 7, ό,τι θες πίσω είναι δικό σου. Εκεί, να είσαι έτοιμο. Αλέκο, ήρθε!
Πάμε. Πάμε ρε Τζίβε, παιχτούρα. Έλα. Υπάρχει κέντρο, Έλα σοβαρά, άντε! Παίρνα! Μη! Έξε! Πήγε Πάπα! Κράτα! Μπράβο ρε Παπαλέ! Μπράβο, είναι! Μάρτο, τέλειος το! Χριστό! Τώρα την τρως και κάθεσαι. Πες, τι την τρως, μέχρι εδώ ακούς. Έρχεται, πάνω, έρχεται. Μπράβο Ζησί. Μπράβο ρε Ζησάρα. Μπράβο ρε Τζίβε. Πήγε Ζησί. Όλο. Μπράβο παιχτάρα. Ήρθε. Μπράβο Σαρή. Μπράβο Τζίβε, μπράβο. Έλα μωρέ. Την μπάλα. Πας τον Μπένιο πάνω, πήγε. Πίσω Λουκά. Πάμε Τζίμι, πες. Έτοιμος, Νίνος, την απόκριση. Ψηλέ. Το 9. Στην μπάλα, πάμε, κίνηση, στην μπάλα. Πάμε, Γιάννη. Έλα, Ανάνε, πάρε γρήγορα. Έφυγε παραπολά, Μάνιο. Το 9. Το 9 είναι offside. Πάμε. Πήγαινε Γιώργο. Χάρισε Χαρή. Μετά το ένα. Είναι offside στην κεφαλιά. Για φωτογραφία, καλώς. Καλώς. Άντε να ξαναπάρεις το Κουστάπαλο. Τον πήρα τηλέφωνο που δώσει τις εξώσεις. Έχω γράψει 58. 3-1. Και 68-2-2. Και ενώ το 60 είναι. 68-2-2. Και στο 60 και στο 50. Φοράκι ο φίλος σου. Σήμερα ήταν καλό σπίτσο. Σήμερα ήταν καλό. 4. Πόσα πού είναι εκεί. Ο Σαρές, ο Σουκούνης. 4 παλιά. Πολύ καλό. Μπράβο. Μπράβο ρε Κωστάκη.
Μπράβο. Πάρ' τον Νικολάου τηλέφωνο. Τσο. Πάρ' τον Ξάφο τηλέφωνο. Μπράβο Ραλικαρά. Μάνταλες, κοίτα βοήθεια βρε. Νίκο πίσω. 16 Νίκο, στο 16 Νίκο. Όλα, βρε, μια ώρα βρε. Λάκι, μια ώρα. Κύριε μαυράκια. Γιατί το έξι νωρίτερα, με το Πετροτό παίζαμε. Δύσκολο παιχνίδι σήμερα με μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Η ομάδα μας, παρόλο που δεν έχω παράπονο από τα παιδιά στο δύσκολο αγώνα που έχουν δώσει, δεν μπόρεσαν να ανταπεξέλθουν στο μεγαλύτερο διάστημα, για το μεγαλύτερο διάστημα του αγώνα. Το σκορ είναι δίκαιο, βαρύ για την ομάδα μας, αλλά έτσι είναι το ποδόσφαιρο. Να ευχηθώ καλή συνέχεια στην ομάδα του Κρίκελου, όπως και στη δική μας ομάδα, να τελειώσουμε τη σεζόν όπως πρέπει, με αξιοπρέπεια και με καλύτερα αποτελέσματα από εδώ και πέρα. Συγχαρητήρια στα παιδιά μου για 2 αγωνιστικές, ένα εκτός έδρας στον Άγιο Κωνσταντίνο και ένα στην έδρα μας. Καταφέραμε και σκοράραμε 8 φορές. Έχουμε παίξει και στα 2 παιχνίδια εκπληκτικά, μπορώ να πω. Έχουμε μια σταθερή πορεία στο δεύτερο γύρο, αυτό με ευχαριστεί ιδιαίτερα και φαίνεται μέσα από τη δουλειά που κάνουμε μέσα στο γήπεδο, μας βγαίνει και πραγματικά στα παιχνίδια. Αυτό είναι ένα σημαντικό κομμάτι για τους αθλητές που μπορούν να καταλαβαίνουν εύκολα τη φιλοσοφία του προπονητή και κατ' επέκταση οι παίχτες να χαίρονται τα Σάββατα, τα οποία ανήκουν καθαρά σε αυτούς και σε κανέναν άλλον. Η προετοιμασία της εβδομάδος είναι καθαρά θέμα των αθλητών του Σάββατου. Να πάρουν τα παιχνίδια για να το χαρούν. Δεν θέλω να πω πολλά πράγματα. Έχουμε σταθερή πορεία. Είμαστε ψηλά στη βαθμολογία. Θα προσπαθήσουμε να τη διατηρήσουμε τη θέση μας. Αν καταφέρουμε να τη διατηρήσουμε, αυτό με ευχαριστεί ιδιαίτερα και πιστεύω και όλο το χωριό. Συγχαρητήρια και στην αντίπαλη ομάδα. Προσπάθησε όσο μπορούσε βέβαια. Σήμερα το σκορ έπρεπε να είναι πάρα πολύ ψηλά, χωρίς να θέλω τη μειώσω την ομάδα. Έπρεπε να ήταν 7-8 τέρματα. Όπως επίσης και αυτοί οι ίδιοι το λέγανε. Είχαν ένα εκπληκτικό τερματοφύλακα. Έκανε πάρα πολλές αποκρούσεις και σαν συνέπεια να στερήσει από την ομάδα μου τα γκολ. Πολύ καλά, ευχαριστημένος και τα 4 γκολ είναι αρκετά. Είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Καλή συνέχεια.